Καλώς ήρθατε στο vlog. Στο vlog από το Μιλάνο. Είμαι ο Δώρος και απλά κάνω vlog. Είμαι καινούριος. Λοιπόν, όπως μπορείτε να δείτε τον τίτλο, θα πάμε στη συναυλία του Morat, η οποία είναι τη Δευτέρα. Τώρα είναι Σάββατο. Επειδή έχετε δει σίγουρα από άλλους YouTubers πλάνα από το Μιλάνο, γενικά το Μιλάνο δεν θα πολύ τραβήξουμε, γιατί θα είναι βαρετό, οπότε δεν υπάρχει λόγος. Αύριο όμως θα κάνουμε ένα food vlog, θα πάμε σε διάφορα ιταλικά να φάμε πάστα, πίτσα, να περάσει το τραμ. Ευχαριστώ. Τώρα περπατάμε, πάμε προς το Duomo, κάνουμε μία βόλτα. Είναι κόκκινο. Α, είναι κόκκινο. Να κάνουμε μία βόλτα, να φάμε κάτι και αυτά. Like, subscribe. Αυτό είναι game changer στο Μιλάνο. Αυτά τα ποδήλατα. Ορκίζομαι. Λοιπόν, φτάσαμε, Duomo. Εδώ είναι τύπου εμπορικός δρόμος με εμπορικά μαγαζιά, Food Locker και τα κλασικά που ξέρουμε. Τώρα θα δούμε να φάμε κάτι. Έχω όρεξη για πάστα, ήρθαμε στο σωστό μέρος. Οπότε αυτά, θα δούμε και μετά. Θα κάνουμε το βράδυ, θα πάμε σε κανένα κλαμπ, μπορούμε να σας πάρουμε και εκεί μαζί, we see. By the way, αυτά τα κτίρια είναι τόσο cool. Τόσο ωραία vibes, bro. Έμενα εύκολα εδώ. Έχω την εντύπωση ότι μας βρίζουν που τους τραβάμε. Δεν ξέρω, πολύ επιθετικοί αυτοί οι Ιταλοί. I don't know. Πάντως έχει full κόσμο. Πόσο μεγάλο είναι αυτό. Έρχομαι για δεύτερη φορά εδώ. Έχω έρθει πριν 5 χρόνια. Ήμουνα πιτσιρικάς, αλλά με εκπλήσει ακόμα το πόσο τεράστιο είναι αυτό το κτίριο. Εδώ είναι η κεντρική πλατεία του Duomo. Είναι ακραίο το κτίριο. Wow. Θα πάμε μέσα να δούμε αν έχει χώρο να κάτσουμε να φάμε. Είναι ένα πολύ ωραίο εστιατόριο με πάστα και σας κάνω update. Λοιπόν, φάγαμε, δεν τράβηξα απλά από το φαγητό, γιατί αύριο είναι το food tour που θα δείτε στο κανάλι μου. Εντάξει, δεν θα σταματήσω να λέω το πόσο ωραία αρχιτεκτονική έχει αυτή η πόλη και το πόσο ωραία κτίρια, δηλαδή σου βγάζει ένα ακραίο vibe, ωραίο vibe, και γενικά ο κόσμος είναι πολύ cool, όλοι ντυμένοι ωραία, θετικά vibes, είναι ωραία πόλη. Πάμε στη Supreme. Θα περπατήσουμε 15 λεπτά σε κάτι full cool στενά. Cool. Αγαπώ αυτά τα στενά. Είναι απλά παντού γεμάτο με μικρά shops, με καφέ, με 10 τραπέζια. Είναι full όμορφη πόλη. Πάμε στη Supreme. Θέλω να πάρω μπουφάν από Supreme. Ελπίζω να έχει. Πρέπει να περιμένω στην ουρά για να μπω στη Supreme. Μαλακία. Μεγάλη μαλακία. Βρήκαμε, ακούω όλη τη μέρα ελληνικά, όλη τη μέρα, αλήθεια, μόνο ελληνικά. I'm living a movie, so I'm a director instead. Why couldn't just get a fuck out your bed? Do the right moves, you got things in your head. You need to take the things you wanna get. Because of you, I'm so
Πήραμε το jacket. Έτσι πήγαινε με τα ψώνια σπίτι εμείς. Λοιπόν, θα σας δείξω και το δωμάτιο, ένα μικρό room tour. Τίποτα το ιδιαίτερο. Απλά πράγματα. Μπάνιο. Cool. Ωραία πλακάκια έχει. Και είμαστε στον 7ο όροφο. Ναι, δεν φαίνεται τίποτα. Τη μέρα φαίνεται λίγο. Α, όχι, τώρα φαίνεται. Cool. Βράδυ. Κάναμε ένα power nap 2 ωρίτσες και αποφάσισαμε να βγούμε λίγο να δούμε και την πόλη το βράδυ. Εντάξει, ακόμα πιο εντυπωσιακή, χωρίς κόσμο. Θα πάμε να πιούμε κάτι χαλαρά. Δεν θα τραβήξω πολύ για αυτό το vlog αύριο, γιατί θα κάνουμε το food tour. Οπότε αύριο λίγο, ίσως το πρωί και το Σάββατο και τη Δευτέρα εν Μοράτ. Πάμε εκεί πάνω να πιούμε κάτι. Νομίζω ότι θα είμαι πολύ αργά, έχει πάρα πολύ κόσμο, οπότε δεν νομίζω να βγούμε. Αν και φαίνεται cool. Ωραίο location εδώ. Αυτά, θα τα πούμε tomorrow. Η ώρα είναι 7 και 9. Η συναυλία ξεκινάει στις 9. Η αλήθεια είναι θέλω να πάω πιο νωρίς, 2 ώρες πιο νωρίς, αλλά έχουμε καλέσει ταξί και λογικά θα είμαστε κατά τις 7.30 εκεί, οπότε it's good. Το outfit μου είναι Supreme παντελόνι, Mokta Glide, άσπρα και Barcelona προπονητικό τζέσι. Θα βάλω και το Tech Fleece στο γκρι. Βιαζόμαστε λίγο τώρα γιατί έχουμε ψιλοαργήσει, ήθελα η αλήθεια να πάμε όσο πιο νωρίς. Αυτά εδώ, επικρατεί ένα χάος. Φυσικά, δώρος ξενοδοχείο. Ναι, θα πάμε όσο πιο μπροστά γίνεται να τραβήξουμε ωραία πλάνα για σας. Να δείτε το Μοράτ πρώτη φορά σε συναυλία. Και εγώ πρώτη φορά και νομίζω όλοι εδώ πρώτη φορά. Οπότε αυτά, είμαστε έτοιμοι. Το ταξί έρχεται σε λίγο. By the way, ένα life hack για ξενοδοχείο. Ποτέ δεν βάζουμε την κάρτα του ξενοδοχείου εδώ μέσα. Βάζουμε μια άκυρη κάρτα και όταν βγαίνουμε αφήνουμε τα κλιματιστικά να δουλεύουν στο τέρμα για όταν θα γυρίσουμε. Είτε να έχει ζέστη όταν είναι χειμώνας, είτε να έχει κρύο όταν είναι καλοκαίρι. Γιατί αν τη βγάλουμε κλείνουν όλα, δεν έχει ρεύμα. Οπότε αυτά. Πάμε κάτω και τα λέμε εκεί. Bye! So. Έτσι είναι το lobby, by the way. Lobby, reception. Όλη την ώρα σε χαιρετάνε, μπρε, ορκίζομαι. Όλη την ώρα. Μπονασέρα και μπονασέρα όλη την ώρα. Πού είναι το ταξί μου? Εκεί. Και είμαστε εδώ κοντά στο κεντρικό σταθμό. Έτσι είναι από έξω. Τίμιο. Λοιπόν, πάμε, το ταξί είναι εκεί. Έχουμε αργήσει. Hello. Hello. Λοιπόν, δεν έχω τραβήξει πολλά πλάνα για αυτό το vlog από χθες και σήμερα μέχρι τώρα, γιατί χθες κάναμε food tour. Πήγαμε σε διάφορα spot στο Μιλάνο και φάγαμε, θα τα δείτε αύριο. Μεθαύριο λογικά στο κανάλι μου. Η αλήθεια είναι ότι ήθελα να κάνω και ένα μικρό shopping vlog. Μάλλον σε αυτό το vlog ήθελα να βάλω και λίγο shopping, αλλά επειδή θα είμαστε μόνο για 4 μέρες, δηλαδή φεύγουμε αύριο, είπα να μην το πολύ κουράσω, να μην το κάνω πολύ μεγάλο το βίντεο, να είναι αποκλειστικά η συναυλία του Μοράτ. Οπότε next time θα κάνουμε shopping vlog, θα πάμε στα μαγαζιά, ψωνίσουμε. Οπότε αυτά, τώρα πηγαίνουμε στο location και θα λέμε εκεί. Ορκίζαμε ο τύπος κάνει cheat. Ενώ όλα τα αυτοκίνητα περιμένουν και έχει κίνηση, αυτός έχει πάρει από πίσω το τραμ. Ορκίζαμε cheat. Φτάσαμε. Αυτός είναι ο χώρος.
Α, οκ. Περιμένουν AJ. Μια μισή ώρα πριν, μπρο, ορκίζομαι. Top. Λοιπόν, να δοκιμάσω να κάνω μαλακία. Θα δοκιμάσω να περάσω από εδώ. Λοιπόν, μόλις βγήκαμε, έκανα την τρίπλα του αιώνα. Αλλιώς θα ήμασταν εδώ πίσω, ορκίζομαι. Εκεί πίσω τελευταία στον τοίχο θα ήμασταν. Αγγές είμαστε καλά. Είμαστε κοβλές. Θα μπορούσε πολύ χειρότερα, αλλά τα κανόνισε. Πάμε. Ωραίος χώρος πάντως. Πρέπει να είναι καινούριος. Πες. No te olvido porque no paro de imaginarte. Intento no molestarte, oh. Si escribo siempre esa parte, oh. No sé ni enamorarme, no. Λοιπόν, έχουμε αρχίσει ήδη να πατικωνόμαστε και είναι 8 η ώρα και ξεκινάει 9, που δεν θα ξεκινήσει 9, αλλά οκ. By the way, είναι η τελευταία συναυλία του Τούρκου και πιστεύω ότι θα είναι η πιο μεγάλη, η πιο big συναυλία, γιατί θα έχει save, special guest κάποιον Ιταλό. Στη Γερμανία είχε τον Λουσιάνο. Εντάξει, αν και το show του Άμστερνταμ και του Παρίς ήταν και αυτά big, γιατί έχει και πολλούς Μαροκινούς και ακούνε έτσι πιο πολύ μουσική του Μωράτ. Αλλά ναι, είμαστε πολύ μπροστά, δηλαδή θα έχει top πλάνα. Μετά την τρίπλα που έκανα. Αυτά, περιμένουμε να ξεκινήσει και θα δείτε μόνοι σας. Ορκίζομαι είναι full bro. Άμα δεν είχα μπει μπροστά, θα ήμασταν εκεί τέρμα πίσω, στον τοίχο. Ορκίζομαι. Música de intermedio, pa' que estés a dos medios. Vestido de policía, quitando la mercancía. No le llames al peo, que si cantan por la manilla. Juegan todos los días. Se grita siempre afuera, pa' que entren con comisaría. Ακραίο crowd, ορκίζομαι ακραίο. Y lo hacemos de otra manera, dice. Música pa' carretera y lo hacemos de otra manera. No somos de cualquiera, somos los de la nueva era. Pico 80 hoguera, cruza como 4 fronteras. Pasa 7 barreras y luego le echan como manguera. Por alto baja el barrio, porque puso todo lo censura. Donde estaba diario pensando palos de verdura. Hago 12 mi barrio, pone base no hay dolentura. De que aquí te la quitan, niño, ya no tiene cordura. Ando con mi despacho, y el hermano con el ataca. A veces se propone, pero no sé nunca se gana. No le quite leones, porque solo era una gata. No lo vivo una gata, que pone te haga.
aprendí a vivir. Juro que sí, allá que mi camino solo manejado, sale que aprendí a vivir. Juro que sí, allá aprendí. Otra locura más, otra fuga que ahorita más. Se pinta de mamás, eso es que se gana de más. Todo en un plus, galáctico con marcha atrás. Hago otra de más, por culpa del rompe todo el gas. Dice, y qué locura, y qué tortura. Nadie te cura, nadie asegura que todo dura, que no asegura. Vamos a gritar. Πρωινά κρέο, ορκίζομαι. Εγώ σκάς. De verdad me he perdido. Y lo primero de todo quería dar muchas gracias a todo el mundo que ha venido aquí de Italia. Un abrazo muy fuerte con mi corazón, de verdad. Y con eso nada, decir que es el último concierto. Entonces, como es el último, es el más especial. Como es el último, porque contigo era mirar y saber apreciar que pocos se gozan. Que cuando pasan los azules, que besa de disimulo, que le gusta así kilo, porque yo no voy de chulo. Pero yo no vuelo alto, ridículo sería hablarle, porque no le gusta los chivatos. Es una duda de como una muchacha, cuando pasa le tiran 8, a los 8 le grito los... Έχει ανέβει πάνω της, ορκίζομαι. Έχει ανέβει, την έχει καταλύσει. Ορκίζομαι. Crowd 10/10. Ορκίζομαι. Y con él me ponía a jugar a eso de la serpiente, y cuando jugaba me ponía la canción en la cabeza. Pónselo ahí. De noche ya no te veo, perdón,
ακραία ενέργεια. Pensando que la vida solo y si me la para y me la moto haciendo algo loco, ninguno era chota y todo era loco, loco que vinieron, poco madero, tiempo pasajero. Digo pa' que tú lo vayas a hacer, lo vayas a hacer y qué pasará, sabiendo que todo lo malo pasará, no miren tus ojos a mí me pisará y algo bueno que lo dice. Λοιπόν, ρωτάει ποιος είναι ο καλύτερος ποδοσφαιριστής του κόσμου. ¿Quién es el mejor del mundo? Ronaldo. ¿Quién es el mejor del mundo? Hakimi. Ese sí. Pero si digo que es el mejor, van a decir que es porque es mi amigo, no sé qué, no. Ese lo quitamos. ¿Sabéis quién es el mejor? Kylian Mbappé. Pónselo ahí. Ο Εμπαπέ είναι ο καλύτερος. Tú sabes que yo soy el primero con el Bizarrap que viene de África, ahí representando. ¿Y sabes cuándo lo he hecho yo eso? Mira. Dice tener mucha maldad, dice pero no la verdad. Se lo digo que se caga, que habla la cara, de la calle se la para, de los tipos de la mano, que tuve que cantar, pero ahora cantaré. Tiene que ir a una cara de los chicos que se cagan. Despierto para el calor, esperando la luna llena. En la caminera, amor, cuando más estoy solo y la nada me llena. Y ya no siento ni dolor, y ya no siento ni la pena. Mi colega me pone la empresa, la va a cumplir. Δεν ακούγομαι ό,τι και να σας πω, να μιλήσουμε μετά. Scambio giorno per notte, la notte per giorno, come fossi dentro una festa.
Still gotta take calculated risks. In 6 months she's waiting to fuck. I had to put one on a waiting list. The pagans doing our fan behavior, my name don't stop coming out of their lips. But they don't say that they're outside. I swear that they're not coming out of their clips. These kids keep trying to get under my skin, trying to get money and stay out the way. Primera parte, con tu cadena vente y sabes cómo era. Un partido de la tarde a la parte. Y la iglesia siempre primero, no comparte. Loca, tú eres una puta otra gente. Viviría con su vida la oficina. Tengo ambición, no te olvides. Bonito me investiga, pero quiero solo cantar. Yo porque no siento así. Ando en el partido y su novia moviendo Tosuki. Me dice que le gustó Seki. No cuento antes ser así. Yo te freno en el patín y luego persona siente el ki. Empieza a decir que no es Italia. Oye, os he traído a mi invitado que más quiero en el mundo mundial, mi hermano Benny. Se pone perrele, se pone fuerte, se levanta.
cierra. Y yo me que le mata al día que me cierra. Fuerte, fuerte, fuerte. Pronto, los quiero mucho y no queremos a los chivatos, oye. Ακραίο! Αγκές τελείωσε. Νομίζω ότι έφυγε, δεν ξέρω αν θα ξαναέρθει, νομίζω. Οπότε πάμε να φύγουμε γιατί δεν παίρνω αναπνοή. Πρέπει να βγω από εδώ. Μπρο. Πόσο κόσμο είχε? 5.000, 3.000, I don't know, πάντως. Μπρο. Λοιπόν, μόλις βγήκαμε, ειλικρινά η πιο ακραία συναυλία που έχω πάει στη ζωή μου. Εντάξει, δεν έχω πάει και πολλές, αλλά αλήθεια αυτή η ενέργεια που έχει αυτός ο artist πραγματικά δεν συγκρίνεται με κανέναν. Παρόλο που δεν ξέρω όλα τα κομμάτια, δεν ξέρω και τη γλώσσα, αλλά όπως έδειξε στο βίντεο, τα hits, τα τραγούδισα και τα αγόρεψα. Τι να πω, songs, του βάζω 10 στα 10 και ας μην τα ήξερα όλα. Ακουγόντουσαν όλα πολύ cool και πολύ ρυθμικά. Crowd, το είπα και πριν στο βίντεο ότι στο Μιλάνο θα είναι ακραίο το crowd, οπότε στο crowd βάζω 11 στα 10, κοινό, top. Τραγουδούσε, χόρευε, τα πάντα. Για τους guest, λίγο απογοητευμένος, πολύ λίγο απογοητευμένος, περίμενα κάποιον άλλον, αλλά και ο Baby Gang ήταν cool. Αυτά. Ελπίζω να έχω βγάλει ωραία πλάνα. Έχω ωραία πλάνα. Έκανα πραγματικά ό,τι καλύτερο. Ήμασταν έτσι. Αλλά it's ok. Για το βίντεο τα κάνουμε όλα. Ευχαριστώ πάρα πολύ σε αυτό το σημείο που παρακολουθήσατε. Κάντε like και subscribe για αυτό που έκανα για εσάς. Όχι για μένα, το έκανα προφανώς. Και θα τα πούμε Playboy Carti, Βέλγιο. Te veo en un video y hasta normal que yo a ti te cele. De noche ya no te veo y pierdo incluso todos los papeles.